Τι έχεις εσύ? Για να είσαι τόσο νευρικός κάτι πρέπει να έχεις. Ενέδρα! Καλυφθείτε! Αμήνυρα! Πιν! Ενισχύσεις, κάτσε την πάση τώρα! Καλησπέρα, λοχαγέ. Πες μου ένα λόγο να μην καλέσω την αστυνομία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Έχει τη ζωή της πατρίδας μας. Ο κόσμος πρέπει να το μάθει τώρα για να το σταματήσει, με καταλαβαίνεις. Όλα τα στοιχεία γιατί να βρίσκονται σε αυτό το φλασάκι. Το βγάλω άμεσα. Τι θέλεις, θα φύγω σε λίγο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Όντως, δεν ήταν και το πιο έξυπνο να μπλέξει τη γυναίκα σου σε αυτό. Ποιος είσαι? Είμαι αυτός που μπορεί να σε σκοτώσει με περισσότερους τρόπους από ό,τι μπορεί να φανταστεί χειρότερος υπερεξεταστής. Δύο είναι οι στόχοι μας. Αντιπερισπασμός και διάσωση. Και εγώ είμαστε επίθεση. Έχει και ο άντρας.